Σε μια περίοδο μεγάλης έντασης, η Τεχεράνη κλιμακώνει τη ρητορική της, προειδοποιώντας για τη χρήση υπερηχητικών όπλων και τον κίνδυνο μιας γενικευμένης σύραξης που θα μπορούσε να ξεπεράσει τα σύνορα της περιοχής. Ο εκπρόσωπος του ανώτατου ηγέτη του Ιράν, Σαΐντ Τζαλιλί, και ο Υπουργός Εξωτερικών Αμπάς Αραγτσί, με διαδοχικές παρεμβάσεις τους την Κυριακή, απείλησαν με χρήση υπερηχητικών πυράβλων κατά του Ισραήλ, ενώ τόνισαν τη στρατηγική σημασία των στενών του Ορμούζ. Ο Σαΐντ Τζαλιλί, εκπρόσωπος του Αγιατολά Αλί Χαμενεή στο Ανώτατο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, υπογράμμισε τη στρατιωτική υπεροχή της χώρας του, εστιάζοντας στην τεχνολογία των υπερηχητικών πυράβλων, απειλώντας παράλληλα το Ισραήλ. Σήμερα, οι υπερηχητικοί πύραυλοι αυτού του έθνους θα συνεχίσουν να συγκλονίζουν το Τελ Αβίβ, δήλωσε χαρακτηριστικά, προσθέτοντας ότι αυτή η αμυντική ισχύς αποτελεί την πηγή δύναμης του Ιράν. Ένα έθνος που έχει καταφέρει να κατασκευάσει και να αναπτύξει υπερηχητικούς πυράβλους στις πιο δύσκολες συνθήκες μπορεί σίγουρα να επιτύχει μεγάλες επιτυχίες στον τομέα της οικονομίας, της τεχνολογίας και σε άλλους τομείς, πρόσθεσε. Από την πλευρά του, ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών Αμπάς Αραγτσί, σε συνέντευξη που παραχώρησε στο δίκτυο CNN, εμφανίστηκε ανυποχώρητος όσον αφορά την αμυντική στρατηγική της Τεχεράνης. Ο Αραγτσί τόνισε ότι οποιαδήποτε μελλοντική συζήτηση με τη Δύση θα πρέπει να περιοριστεί αποκλειστικά στο ζήτημα των πυρηνικών όπλων και επανέλαβε ότι το πυραυλικό πρόγραμμα δεν πρόκειται να τεθεί στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. «Έχουμε χάσει την εμπιστοσύνη μας στις Ηνωμένες Πολιτείες ως εταίρο διαπραγμάτευσης», σημείωσε ο Ιρανός διπλωμάτης. Ιδιαίτερη αναφορά έγινε στη σημασία των στενών του Ορμούζ, μιας θαλάσσιας οδού ζωτικής σημασίας για την παγκόσμια ενεργειακή ασφάλεια. Ο Αραγτσί επεσήμανε ότι το Ιράν διασφαλίζει ανέκαθεν την ασφαλή διέλευση από τα στενά, χάρη στις προσπάθειες των φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης, IRGC, εξέφρασε όμως την ελπίδα να μην υπάρξουν εξελίξεις που θα διαταράξουν αυτή την ασφάλεια. Προειδοποίησε ωστόσο ότι σε περίπτωση άμεσης εμπλοκής των ΗΠΑ, η σύγκρουση θα λάβει ανεξέλεγκτες διαστάσεις. «Θα ήταν μια καταστροφή για όλους. Στον προηγούμενο πόλεμο καταλάβαμε μεγάλες προσπάθειες για να περιορίσουμε το εύρος του πολέμου μεταξύ Ιράν και Ισραήλ. Αλλά αυτή τη φορά, εάν υπάρξει σύγκρουση μεταξύ Ιράν και Ηνωμένων Πολιτειών, δεδομένης της διασποράς των αμερικανικών βάσεων στην περιοχή, πολλά μέρη της περιοχής θα εμπλακούν και αυτό είναι πολύ επικίνδυνο», δήλωσε. Πείτε μας τη γνώμη σας στα σχόλια, κοινοποιήστε το βίντεο στους φίλους σας, κάντε like, εγγραφή και ενεργοποιήστε το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ενημερωθείτε για τις τελευταίες εξελίξεις και στο site μας nemeshd.gr.